Έχουμε το τζάμπο της αναμέτρησης ανάμεσα στη Δέσπα και στη Dash Plastic. Η μπάλα έχει ρίξει Dash Plastic και ο Μονέος στη μπάλα. Ο Νιόνιος που χαρακτηριστικά λέγεται θα στοχίσει και προτεθεί το αγώνα για 3. Θα βάλει μπροστά τη Δέσπα. Dash Plastic κατεβάζει την μπάλα. Κουβέλα θα την δώσει στον Ιατρόπουλο και εκείνη στο Μάρκο. Μάρκο θα τη σπάσει τον Ιατρόπουλο. Εκείνος θα την αφήσει στο Κουβέλα. Θα αφήσει ο Τρεις, θα αστοχίσει, θα πάρει το rebound ο Μαντιός στο τελικό και θα αποστάρει. Θα αφήσει να αστοχίσει την αφήση, θα αστοχίσει και το rebound θα πάρει η Δέσπα. Με ένα όμορφο drive θα κερδίσει το φάουλ ο Μονέος. Θα έχουν επαναφορά κάτω το καλάθι. Μια πολύ ωραία πάσα, αλλά δεν θα ευτυχίσει και ο Περκυλέλος. Το rebound τα φλάσια, αφήσει να βρίξει τον διασμό, αλλά ο Κουβέλος θα κάνει το λάθος. Θα το έχει επιστρέψει και Δέσπα. Πάλι θα κατεβάσει ο Μονέος για τη Δέσπα. Πάσει τον Μπούνια. Ο Μπούνιας θα περάσει το άλλο, θα φτάνει για τους, θα αστοχίσουν. Ο Μπούνιας θα πάρει το rebound, θα κερδίσει το φάουλ ψηλά. Θα εκτελέσει 2 βολές. Από τον Μπούρια. Μάθει στην μπάλα. Θα προσπαθήσει να την περάσει το Δημόπουλο, δεν θα καταφέρει. Και την μπάλα περνάει, θα τρέξει να τεπίσει στη Δέσπα. Μέσα θα πάει μια πάρα πολύ όμορφη πάτα το Κουβέλα. Και για να σταματήσει να ρεπίσει και περνάει θα κάνει και το φάουλ. Μόνο μπροστά του. Η μπέλα θα αφήσει στον Ιατρόπουλο. Η μπέλα θα σπάσει στο Μάρκια. Θα σπάσει στο Κουβέλα. Θα πάρει ένα πολύ ωραίο καλάθι, ένα πάρα πολύ ωραίο φλότερ. Θα κερδίσει και το φάουλ. Θα εκτελέσει μια συμπληρωματική βολή. Θα στοχίσει τη βολή. Το rebound ο Μάρας. Θα αφήσει το Μονέο. Και θα σπάσει το Μπούνια. Ο Μπούνιας είναι ένα πολύ ωραίο. Θα τελειώσει τη φάση. Θα βάλει και πάλι μπροστά Δέσπα. Μάρκιο, το Δημόπουλο. Δημόπουλο θα θέλει να σπάσει το άπλυμα, θα κάνει λάθος. Το Μπούνια θα κλέψει την μπάλα. Θα κάνει και αυτός το λάθος, θα πατήσει την πλάγια γραμμή. Θα επιστρέψει τα πλάστη.
Νεατρόπουλο στο Κουβέλα και αυτό το Δημόπουλο. Κουβέλα στο Νεατρόπουλο που θα δοκιμάσει για 3, αλλά θα αστοχίσει. Ο Νέος θα πάρει το αμυντικό rebound. Ένα ωραίο drive, θα κερδίσει το foul, θα έχει δικαίωμα για 2 βολές. Βάζει και δεύτερη. 8-2 το σκορ υπέρ της Δέσπα. Νεατρόπουλος στη γωνία. Θα αφήσει το Μάνκιο. Θα αφήσει να επιστρέψει εκεί στη Νεατρόπουλο. Θα τη δώσει το Δημόπουλο που θα εκτελέσει για 3, θα το χάσει, το rebound ο Βερνελές και ο Πανταζόπουλος κατεβάζει την μπάλα. Νέος, Πανταζόπουλο και εκείνος που περάσει μέσα για 3, μέσα Πανταζόπουλο. Στον κύριο που έχει πατήσει τελική γραμμή. Πανταζόπουλος θα τη γυρίσει. Το Περλελέ και θα αφήσει πάρα στο καλάθι. Πολύ ωραία φάση και Δέσπα. Κουβέλα στο Μάνκιο. Ξαναδώ στο Κουβέλα. Εκείνος για 3 μέσα. 13-5 το σκορ. Πανταζόπουλος στο Κούρνια. Εκείνος θα πάρει το φάουλ. Χαμηλή πρώτη. Θα στοιχίσει και 4 το επιθετικό Περλελές και θα βάλει αυτό το βίντεο το βίντεο και τεχνική ποινή. Α, όχι τέχνη. Τέλος του time out και τα σπλάσουμε κατευθείαν. Φίλος πίσω Κουβέλα που έχει ξαναδοκιμάσει και αυτή, θα σετήσει και αυτή τη φορά, θα μειώσει τη διαφορά στο 15-8. Λάλασε την μπάλα. Να αφήσει το Μάρα και εκείνος θα την περάσει Παναγιωτόπουλο. Θα πασάρει πολύ όμως το Μάρα, αλλά εκείνος θα στοχίσει το rebound ο φίλος. Θα αφήσει τον Νεατρόπουλο να περάσει την μπάλα.
Βέλας. Ωραία πάσα στον Ιατρόπουλο, θα βάλει το στάκι. Για δύο Μάρας, άστοχος, λοιπόν ο Τσούρος και ο Κουβέλας θα ανεβάσει την μπάλα. Κάθε φτάσει μόνο ευκαιρία να μειώσουν κι άλλους διαφορά. Ο Κουβέλας θα πάρει το σκριν. Γιατρόπουλος, Μενακιά. Πανταζόπουλου με τον Κουβελιώτη. Λάλας να αφήσει Κουβελιώτη. Το περιμένει, ο οποίος θα βάλει το ρωτικάκι. Κουβέλα θα πάρει το screen. Θα εκτελέσει και πάλι για 3, θα είναι άσχος από τη φορά, το rebound του Περβελές. Ο Φελιώτης θα αφήσει τον Πλάλα για να κατεβάσει την μπάλα. Εκείνος μια γρήγορη πάσα μέσα στη ρακέτα. Άρα θα επιστρέψει τον Περβελέ. Ο Φελιώτης και 3 δευτερόλεπτα. Σιούλος. Θα δοκιμάσει και αυτός για 3. Θα είναι άσχος. Το ρυθμάνει ψηλά ο Μάντσερ. Σιούλος θα κάνει το λάθος. Ο Πλάλας θα κλέψει την μπάλα και θα φύγουν στον ενθουσιασμό. Αλλά θα κάνουν το λάθος. Δεν θα κάνουν το λάθος στην Βέσπα. Θα κρατήσουν την κατοχή. Ο Περλελές θα περάσει, θα δοκιμάσει και εδώ, θα είναι άστοχος. Θα περάσει ο Κόκκουλος, θα σκοράρει. Γιατρόπουλος θα την περάσει στο μάτια. Θα πάρει το φάουλ. Γιατρόπουλος. Μεναγιά και εκείνος ξανά στην Γιατρόπουλο. Ιούλος μια ωραία πάσα. Θα κάνει μια δύσκολη προσπάθεια να θα στοχίσει. Και την κατοχήρα που να έχει το Βέσπα. Ωραία προσθήκη, θα σπάρει. Θα είναι άσχος, το ρηπάνω μάτι. Τελευταία επίθεση της περίοδου. Γιατρόπουλος για 2, εύκολος. Και έχουμε time out. Επαναφορά η Τέσφα με 2 δευτερόλεπτα να απολύνει μετά το time out. Δώσει τον Μάρα, ο οποίος δεν θα κάνει κάτι, θα τελειώσει έτσι το περίοδο. Ξεκινάει η δεύτερη περίοδος με κατοχή της Just Plastic. Προσπαθούν να περάσει το μάτιο, δεν θα καταφέρει, θα πιέσει ο Περλελές. Τρέξει ο Κούνιας.
θετικό του Μπλουμ να πάνε στην προσπάθεια και σκεφτεί του Βέλες θα πάρει το φάουλ. Μουτάζος Τσίλο, είναι στο μάχη που θα αφήσει για 3, θα αστοχίσει αλλά ο Κουβέλας θα πάρει το rebound. Το μάχη που θα αφήσει, ο Κουβέλας θα προσπαθήσει για 2, κάνει εύστοχος. Φτάσει στο Κούνια και εκείνος θα την αφήσει όμως το Βερολίνο θα αστοχίσει. Το rebound θα πάρει ο Τσίλος. Και ο Μάνος θα κατεβάσει την πρώτη μπάλα στην Στάση Πλάστικ. Στάζος. Το Τσίλο και εκείνος το Κουβέλα. Θα του σπάσει το Τσίλο, θα αφήσει για 3, θα αστοχίσει. Και εν τέλει η μπάλα θα καλύψει τη δέστα. Η μπάλα έφυγε από τα χέρια του Κουβέλα, αν είναι σωστά. Μάρας. Παπαδόπουλο για 3, θα αστοχίσει τα Λατζίνια, συνεχίσει θα πάρει το τελικό. Θα πάρει και το φάουλ από το Ζούλιο. Παμιλά, θα το στείλει. Θα έχουν επαναφορά. Ο Ζούλια στο Περελέ. Το Μάρας για 3 θα είναι άστοχος. Ο Βέλας θα πάρει το αμυντικό rebound. Αυτός θα περάσει όμως, θα την μπάλα στο Τσίλο. Θα βγάλει ένα όμως το καλάθι. Εγώ το Περελέ. Μάρας θα περάσει, θα δώσει το Κούνια ξανά ο Μάρας, θα χάσει τα χρονομικά εύκολο καλάθι. Το rebound θα πάρει με ένα αγιάς και του Βέλος θα ανεβάσει την μπάλα. Τσίλος του Κουβέλα και εκείνος ο Μάνθιο, ο οποίος θα πετυχθεί, θα κάνει λάθος πάσα, ο Περιλές θα πάρει την μπάλα στην κατοχή του. Μια μακρινή πάσα από τη Μάρα, αλλά και Πιπάνης θα χάσει το χου. Το Στάζο, στο Μάνθιο, θα πάρει την μπάλα. Θα κερδίσει και το φάουλ από την Πιπάνη. Έχουμε αλλαγές. Μάνθιος θα βρει τον Μεναγιά στην επαναφορά. Εκείνος στο Τιμόπουλο, ο οποίος θα χάσει το δίποδο. Θα καθαρίσει την πάση στον Αγιωτόπουλο, θα κατεβάσει την μπάλα του Κούρνιας με τη Βέσπα. Κούρνιας στον Πανταζόπουλο, Περλελές στον Πανταζόπουλο ξανά για 3, είναι άστοχος. Αγαθάς, δεν θα καταφέρει να κερδίσει την μπάλα ο Κούρνιας. Η μπάλα θα περάσει στα πλαστικ. Διαθρόπουλος, ψάχνει στρίγμα, στο πλήση στο Δημόπουλο, που θα την μπάλα. Μάνθιος θα βρει το Κωνστάζο, δεν θα καταφέρει να περάσει το Δημόπουλο. Θα αφήσει το Μεναγιά, ο οποίος θα σπάσει στο Μάνθιο. Εκείνος θα κάνει ένα drive, θα χάσει την μπάλα και η Τέσσα τρέχει στην αντεπίθεση. Μια ωραία πάσα και ο Μπερελές θα τελειώσει το εύκολο δίποντο. Μονές θα φύγει την μπάλα και θα δώσει στο Μπερελέ.
Ιατρόπουλος. Στο Μάνθιο που θα περάσει την μπάλα στο Ιατρόπουλο. Θα κάνει το λάθος από την πίστη Παναγιωτόπουλου. Η κατοχή θα γυρίσει στη Θέσπα. Ο Μπούνιας θα ανεβάσει την μπάλα. Πανταζόπουλος. Θα πάρει το σκύλο Παναγιωτόπουλου. Θα περάσει τον Μπούνια. Εκείνη ξανά στο Πανταζόπουλο. Όμορφα εναντίον. Ας το lay-up. Παναγιωτόπουλος. Παναγιωτόπουλος. Και εκείνος θα βρει όμως τον Περέλια που έγραψε να ξεκινήσει. Βεβαίως θα βάλει δύο πόντους, θα περνάει διαφορά 23-16 με περίπου 5 λεπτά να απομένουν για το τέλος του χρόνου. Γιατί ο Μεναγιάς θα στοχίσει, θα πάρει το εικόνα με τον Πανταζόπουλος, θα την αφήσει στο Μονέο. Το φάουλ στο drive. Δεν έχει πίσω ο Μάνθιος. Σπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Και πάλι θα γίνει αλλαγή. ώστε να συνέχεια το χτύπημα. Όπως και ο Μονέος. Παναγιώτης θα κάνει το λάθος και θα περάσει τα πλάστικ. Σατρόπουλος. Θα περάσει το Δημόπουλος, θα κάνει λάθος, θα κάνει το Μανιαγιά, ο Φερενές θα κλέψει, θα διάσει επίθεση, θα πάρει το καλάθι, θα πάρει το φάουλ από το Στάζο. Θα πάρει ένα έξτρα πολύ για να πάρει το λάθος. Δεν time out. Μετά το time out, και ο Περελές έχει το δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή για να πάρει το μάξιμο στην αντεπίθεση. Θα φτάσει εδώ, στο rebound με έναν γκάτ και κατευθύντα στην πλάση. Κουβέλας θα πάρει το στην Δημόφιλη, θα σπάσει τον Ιατρόπουλο. Ιατρόπουλος θα περάσει με ένα γιά και έχουν κατοχή, θα κρατήσουν κατοχή τα πλάστικ. Αλλαγές για τη Δέσπα. Μεναγιάς, μια κακή πάσα, όμως Κωστάδος θα κρατήσει την κατοχή, θα σώσει την κατοχή. Ο Κουβέλας στον Ιατρόπουλο, θα το σπιτώσει τώρα για 3. Εν τέλει όμως βάζει το πέρα για 3, θα πάει και θα το πούνε και ο Δημόπουλος θα κάνει το φάουλ τώρα στο πούνιο. Διπλό κακό για την Dash Plastic. Ευκαιρία η Δέσπα να φτάσει διαφορά σε διψήφια νούμερα, αλλά ο Παναγιώτης θα κάνει κακή πάσα και έχουν αλλαγές είναι και της Dash Plastic. Ιατρόπουλο στην Κουβέλα, εκείνη στο Τσιούλο. Κουβέλα θα στηθεί screen, θα πάρει το Ιατρόπουλο, θα πάρει και αυτή, θα δεχτεί κάπα και η Τέσσα θα τρέξει σαν αντεπίθεση
για 2. Θα χάσει ο Κιούπης. Κοιτάς κλάσει, θα τρέξει με τη σειρά στον ενδιασμό. Ο Στάους θα κρατήσει την κατοχή. Και ο Κουβέλλας θα κρατήσει την μπάλα. Εδώ στο Μεναγιά στα Στάρια 2, αλλά ήταν άστοχος. Το rebound Δημητράκος. Και εκείνος θα κατεβάσει την μπάλα για τη Βέσπα. Πανταζόπουλος. Το Παναγιωτόπουλο. Και εκείνος το Δημητράκο που έχει απευθείας. Αυτή την μπάλα στο καλάθι. Για πρώτη φορά στο παιχνίδι, η Βέσπα θα περάσει με τη φύλλη διαφορά μπροστά, 27-16. Κουβέλλας στο Τσούλο. Ο Τσούλος που θα αφήσει να περάσει το Μεναγιά, αλλά θα κλέψει την μπάλα η Βέσπα. Και θα φύγει στην αντεπίθεση. Ο Τούρνιας δεν θα καταφέρει να στήσει την πάση, αλλά είναι και ο Πανταζόπουλος θα πάρει το rebound και να σκοράρει. Κουβέλλας στον Ιατρόπουλο. Κωστάζ στο Τσούλο, ο οποίος θα περάσει, θα πάρει το φάουλ. Αλλαγές για τη Βέσπα. Φίλος στη γραμμή για 2 βολές. Θα χάσει και τη δεύτερη, το χρόνο του Μητράκου. Πρέπει να αφήσει την μπάλα στον Σλάλα να κατεβάσει. Θα τη σπάσει. Πάρλα για 3, ένα κακό σουτ. Και από εκεί τα πλάστη. Ο Διατρόπουλος θα περάσει. Θα περάσει μια πολύ πάση. Ο Διατρόπουλος σε 3 κατοχή. Φαίνει το φάουλ. Τέλει ο Διατρόπουλος. Θα είναι 3 κατοχές πλάστικ. Διατρόπουλος για 3 στο Κουβέλλας, το χάσει. Το rebound στο Μεναγιάς. Θα χάσει και ο Ξύδος θα πάρει το θετικό και το φάουλ από τον Κουβελιώτη. Θα βαρέσει άλλες 2 βολές. Το 29-17 το σκορ, με 30 να απομένουμε. Λογικά θα έχει και κατοχή καθυλάστη με την επίθεση της Βέσπα. Γρήγορη επίθεση στο Πλάλα. Το Βελιώτη θα σώσει κατοχή θα πάρει το σκορ down. Το Βελιώτη το Παναγιωτόπουλο. Ο Βελιώτης θα καταφέρνει, ο Δημητράκος θα πάρει το θερικό. Πλάλας, τη πάει στον Κιούπι, ο οποίος θα κάνει airball. Ο Δημητράκος είναι εκεί. Αλλά θα καταφέρει να κερδίσει την μπάλα και καταφέρει να περάσει τα πλάστικ με 2 δευτερόλεπτα να απομένουν στο ρολόι. Ο Μάθιος θα προχωρήσει, θα πετάξει την μπάλα πολύ μακριά, θα στεθήσει 29-17 το σκορ του ημιχρόνου. Ξεκίνημα στο δεύτερο μέρος αναμέτρησης και κατοχή έτσι η Βέσπα. Ο Πανταζόπουλος, ο Παναγιώτης.
την βγάζει έξω, τα κακή πάσα στο Τερλελέ και να το πει τα στράχη. Βέλλας, στην Ανθρώπινη. Θα πάρει το Σιούλο, ο Σιούλος κάνει το drive, θα το πίσω, θα πάρει το θετικό. Το Μάφης θα πάρει το φαουλ, θα την πάσει του Σιούλου. Εύστοχος στην πρώτη βολή. Και εύστοχος στη δεύτερη. Παπαδόπουλος θα βάσει την μπάλα. Θα πάρει το φάουλ στο Μάρκιο. Παπαδόπουλος, μείνει στο Τρουβαλάκι. Το πίνει στο Μάρα. Μιχαλάκης. Παπαδόπουλο, μείνει στο Πελερέ. Παπαδόπουλος και αυτή, μέσα. Θα πολύ ωραία πάση του Κώστα. Και τώρα θα λείψα να βγάλει στο τρίτο το οποίο βάζει ο Παπαδόπουλος. Μάχης στο Πάλας. Παύλο Μάρας, πίεση στο μάτι. Και κουβέλα, κάτω στο Διαμόπουλου. Θα κάνει λάθος στην τρίπλα. Τη δεύτερη θα κλέψει το μπάλα. Βαλάκης. Παύλο κουβέλας πάνω στην πίεση του Βαλάκη. Παπαδόπουλος, Μάρα και αυτός το Βαλάκη. Ούτε αυτής είναι το Παναγιωτόπουλο. Θα την αφήσει το Παπαδόπουλο, είναι το Μάρα. Αυτός κάνει drive, αλλά κάνει κύματα. Και time out. Τέλος του time out και παραφορά η Τασπλάστη. Να κάνει στον Ανθρώπινο, να γίνει στον Άγιο Βράση στο κέντρο. Βάζει το Τσούλο, ο οποίος παγιδεύεται, βρίσκεται για Ανθρώπινο, έχει πάρει για δύο, δεν είναι κακό του. Θα πέσει απλά να πάρει πέρα στην μπάλα. Βαλάκης να αφήσει τον Παπαδόπουλο, ο οποίος θα περάσει τον Παπαδόπουλο. Άρα στο Βαλάκη. Άρα θα δεχτεί το άπα από το Κουπέλα. Θα πάρει κάτω την Τασπλάστη. Κουπέλα στην Ανθρώπινο. Μάνσε για τρεις απευθείας. Και τώρα λες αφήσει την μπάλα. Όχι στην μπάλα του Ρουβαλάκη φυσικά. Άρα περνάει την μπάλα του Περλελέ. Ο οποίος πάει κάπα, καθαρά. Καθαρό κόψιμο από την βέλα. Πίσω το Βέλα και αυτός απευθείας για τρεις, κόσου, προελές του rebound. Παταγιόπουλος του δίνει το Ρουβαλάκι και αυτός γρήγορα το Περλελέ και θα περάσει το κέντρο παρά την πίεση τα στάση. Έχει πολύ ωραία πάσα μάρα στο Περλελέ, αλλά ο Βέλας κάνει deflection. Κατοχή παραμένει στη δέσπα.
Και έχουμε αλλαγή στα πλευρά της τέστα. Μομέος. Μπούνιας θα περάσει το Περλελέ. Και ο Τσίλος που κλέψει την μπάλα. Μάρτιος το Τραϊβάρι. Θα σπάσει την μπάλα στο Δημόπουλο. Θα χάσει το δίποδο. Ο Λες θα πάρει το rebound. Το Μπούνια θα κατεβάσει την μπάλα. Μπούνια θα δώσει τον Παπαδόπουλο που θα εκτελέσει απευθείας. Θα το χάσει, αλλά έρχεται για το follow-up. Ο Μπούνιας θα βάλει δύο πόδια. Θα διαμορφώσει τους σκόρους 34-19 υπέρ της Δέσπας. Βέλλας, τον Ιαντρόπουλο. Εκείνος για ψηλή πάση στο Μάνθιο, ο οποίος θα κάνει να τελειώσει τη πάση. Και ο Μπούνιας τρέχει το γήπεδο. Θα πάρει το φάουλ στον Ιαντρόπουλο. Μονέος, ο Μπούνιας. Φαντασόπουλος θα χάσει πάση στο Περδελέ, ο οποίος θα δει το κόψιμο του Μονέου, ο οποίος θα χάσει τον αποδολία. Θα χάσει την μπάλα Δημόπουλο. Θα δώσει την κατοχή στην κάθε πάση μετά. Ο Βέλλας θα καταφέρει έτσι την κατοχή στον Ιαντρόπουλο. Ξανά το φύλλο, ο οποίος θα περάσει. Θα σπάσει έξω το κουβέλο που είναι μόνο και αρχή. Θα χάσουν στο τρίποντο. Περελές θα κατεβάσει την μπάλα. Και ο Μονέος θα τρέξει το κήπεδο. Περιμένει τους πόλους να κατέβουν. Πανταζόπουλος στο Μπούνια. Ο Μπούνιας θα περάσει το άλλο τον Πανταζόπουλο, ο οποίος κάνει κακό φλότερ. Αλλά είναι ο Περελές αυτός στην κατοχή. Ο Μονέος θα χάσει το Λιριάτ. Ύποδο αυτό τη φάση. Και θα καθαρίσει τη φάση ο Ιατρόπουλος που παίρνει το rebound. Ο Μάνσιος, ωραία στο σκύλο, θα το δείξει όταν θα τη φάση. Θα βρει το κενό στη ζώνη Δέσπας. Μπάλα ο Ραζόπουλος είναι στο Ζήνια. Αυτός θα πάρει το φάουλ στο drive το Δημόπουλο. Χαμηλά το φάουλ στον Οντορές. Που θα αφήνει επαναφορά τελική γραμμή Δέσπα. Μπούνια στην επαναφορά. Θα την αφήσει στον θα τελειώσει τη φάση. Όχι σε πρώτο χρόνο από την πάσα του Μπούνια, αλλά με θετικό ρυθμό. Εδώ πάρα πολύ όμορφη κίνηση από το Μάνθιο. Πολύ όμορφη ατομική ενέργεια. Θα δώσει την μπάλα και κλιπάρει. Ο Μπούνιας θα σπάσει στον Πανταζόπουλο, ο οποίος θα φτάρει για 3, θα χάσει το σουτ. Και εν τέλει μπάλα βγήκε στο χέρι του Κασλάστρικ και για το χέρι διατηρήσει η Δέσπα. Μπούνιας βρίσκει το Μονέο, ο οποίος θα σουτάρει. Δεν θα έχει τύχει το σουτ του. Ο Κωσέος θα κατεβάσει το rebound. Ο Βέλλας θα δώσει την μπάλα στο Τσιούλο, ο οποίος θα σουτάρει για 3, θα το βάλει.
Μάξιμο Γιατρόπουλο, ο οποίος θα κάνει το φάουλ. Και θα πάει να εκτελέσει δύο βολές, καθώς θα κάνει το φάουλ. Γκάς Πλάστικ. Τώρα αλλαγή από το Γκάς Πλάστικ. Πρώτη άσταση. Στη δεύτερη άσταση, το επιτέλεσε να δώσει αμυντικό rebound. Το σκορ παραμένει ως έχει, 36-26. Βέλλας. Ωραία πάση του Βέλλα, αυτός θα βάλει και το M1. Πολύ ωραίο παίξο, πολύ ωραία πάση στα μεναγιά. Και πολύ καλό τελείωμα αυτά του Κουβέλα, ο οποίος έχει πια το μάξιμο και να μειώσει κι άλλο τη διαφορά. Βάλει πολύ, θα πάρει το μάξιμο στην προσπάθειά του. Και 36-29 πια το σκορ. 27 Γκάς Πλάστικ. Ματόπουλος στο Μονέο, το σουτάρει για 3, θα σοφίσει. Το rebound του Δημητρακό. Και ο Μονέο θα αφήσει την βάση του Δημητρακό. Πάλι επιμένει, θα κρατήσει την κατοχή. Τελειώνει ο χρόνος επίθεσης σε μια ωραία προσπάθεια. Ο Γκούνιας θα βάλει τα καλά του και μετά από όλα αυτά βάζει τα καλή στο χέρια του παίκτη Γκάς Πλάστικ. Ο Δημητράκος στην προηγούμενη φάση πάλεψε πάρα πολύ για όλα τα λεπτά, αλλά δεν κατάφερε να κάνει. Ο Μάνθης είναι μόνος για 3. Και έχουμε time out. Καθώς η διαφορά έχει 6-4. Επιστροφή μετά το time out. Με περίπου 54 δευτερόλεπτα να απομένουν για το τέλος της περίοδου. Και η Τρέσμα έχει χάσει μια μεγάλη διαφορά την οποία έχει αποκτήσει ο Γκάς Πλάστικ. Βάρης, ο Παναγιωτόπουλο. Θα περάσει και Κουβάρη και θα δεχτεί καθαρά κόψιμο από το Κουβέλα. Φαίνεται να έχει πίσω και Κουβάρης, δεν φαίνεται να είναι σοβαρό. Επαναφορά λοιπόν από τη Δέσπα. Ο Κούνιας για 2 μέσα. Κάνει μια πολύ μεγάλη επίθεση Γκάς Πλάστικ. Να μην είναι λιγότερο χρόνο από την έννοια, μπορεί και όχι. Τρίποντο του Βέλλας και μένουν περίπου 10 δευτερόλεπτα για την θέση να εκτελέσει την επίθεσή της. Θα πασάρει γρήγορα στο Παπαδόπουλο. Αλλά εν τέλει δεν καταφέρουν να εκτελέσουν οι παίκτες της θέσης. Πάνε στο τέλος της περίοδου με διαφορά 6 πόντων. Ξεκινάει η τελευταία περίοδος του αγώνα. Θα κατοχή Γκάς Πλάστικ. Έχει πάρα πολύ εύκολα. Και εν τέλει θα κάνει το φάουλ πάνω στο Κουβέλα. Το μάτι. Να αφήσει να το Κουβέλα θα εκτελέσει. Ένα άπτος θετικό τσούλος και πάρα πολύ
Με πολύ όμορφο Παναγιώτοπουλο. Στην τέλη κατοχή πάλι για Plastic. Για τρεις ο Κουβέλας. Έρπολ. Και λένε και χρόνος που είχε στο κι άλλο. Κατοχή μέσα. Κουβελιώτης, Κουρνιά, deflection και φάουλ από... Ναι, φάουλ από τον Πλάλα πάνω στο Μάνθιο, πάνω το deflection του Μάνθιου. Φαίνεται οι διαιτητές να μου δώσουν απλό φάουλ μέχρι στιγμή. Το Πλάλα. Και απλά θα έχει επαναφορά. Ναι, και απλά θα έχει επαναφορά που φαίνεται από τελική γραμμή για Plastic. Μάνθιος. Μάνθιος θα πάρει το φάουλ τώρα ψηλά. Ο Παναγιωτόπουλος θα παρέσει δύο βολές. Θα έχει ευκαιρία να σπράσει τη δεύτερη. Και αυτό κάνει και μειώνει περαιτέρω τη διαφορά της Plastic. Λάλας, του Βεγιώτη. Τώρα από μακριά για τρεις. Πολύ ωραίο σκρίπ βασικά. Σίλιος, θα περάσει το Μάνθιο. Μόλις θα χάσει καθαρά, ο Πλάλας θα πάρει πάλι τον Μακρόπουλο. Λο φάουλ. Έχουμε time out. Βάλα η δεύτερη με το time out. Πελιώκης. Το Πελελαίο που θα περάσει το Βάλα, αλλά θα στοιχίσει. Το περιπάνω θα πάρει ο Μάρκος. Και φάουλ. Σπάσει το Κωνσταντίνο, θα σουτάρει, θα αστοχίσει, θα Παναγιώτοπουλος θα πάει στο πάνω. Θα αφήσει την μπάλα στο πλάνο. Μπούρνιας. Πασάζει στο Βελιώτη, εκείνος κακή πάσα και ο Μάτος κλέβει την μπάλα. Και θα κάνει το αντιοφυλικό Κουβελιώτη για να σταματήσει τον ενθουσιασμό του Μπούρνια. Μάρκος θα βαρέσει δύο βολές ο Μάχης θα έχει έτσι τα Plastic. Και στη δεύτερη. Παρ' όλα αυτά παραμένει κατοχή της Plastic. Το Κουβέλας έχει την πάση δοκή. Κουβέλας, πάει στο Κιούλο. Με ένα
Μενακιάς στο Μάντιο και γύρω στο πολύ όμορφο φάση. 41-30, 5 λεπτά να απομένουν στον αγώνα. Γκούρνια στο Μονέο. Γκούρνια θα προσφάρει το Μάντιο. Περάσει την baseline, όσο τελειώσει τη φάση, δεν θα καταφέρει. Το Μάντιο θα πάρει το αμυντικό rebound. Φίλος θα περάσει και πάλι στο Κωνστάζο. Τους έκανε μια περίεργη πάσα, αλλά ευτυχώς ο Μάντιος δεν έκανε προς πίσω. Βέλας στο Κωνστάζο. Κωνστάζο. Ένα στο Βέλας. Που θα σουτάρει από μακριά. Ένα άστρο. Κάτω εκεί να περάσει το Βέστα. Και έχουμε αλλαγή 4 παιχνικές. Μονέος θα κατεβάσει την μπάλα. Θα αφήσει το Μάρα. Μάρας το Αναγετόπουλο. Ξανά Μάρας για 3. Θα σε φύσει το rebound ο Μάντιος. Βέλα. Θα περάσει. Θα τελειώσει μόνο στη βάση, δεν θα καταφέρει. Το rebound ο Μάρας. Ο Πανταζόπουλος θα περάσει. Θα αφήσει πάρα. 42-35 εδώ το καλάθι του Πανταζόπουλου. Κωνστάζος, πολύ ωραία πάση στο Μάντιο που θα βάλει το καλάθι. Έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή τελευταία περίοδο ο Μάντιος. Κάμε μια μικρή διακοπή λόγω του γιατρού χρειάστηκε στον πάγκο της Δέσπας. Ελπίζω ο παίκτης να είναι καλά. Μονέος θα βάλει από τη Μάρα. Ο Μάρας θα κάνει τη πάσα στο Κουρνιά, ο οποίος θα πάρει το φάουλ ψηλά από το Στάζο. Θα βαρέσει ο βολές. Θέλεις ρεύμα, οπότε κράτα. Να παιδεύσεις το. Ο Ζούπας θα χάσει και τις δύο βολές, αλλά θα πάρει το θετικό rebound της Δέσπα. Εν τέλει πάλι να ρίξει και 7 πλάτη. 6 πόντους διαφορά με 4,5 λεπτά να απομένουν. Μεναγιάς, έχει πάλι στο στήλο, ξανά Μεναγιάς, Δημόπουλος. Βέλα, εκεί του Κωνστάζο. Κωνστάζο, ξανά εκατή βαρκά. Η Τέσπα θα πάρει κατοχή. Καταλαβες, Κωνστάζο. Μάρας. Για 3 απευθείας. Και μαζί τη δεύτερη ευκαιρία να επεκτείνει τη διαφορά. Και φάουλ του Μάρα πάνω στο Κωνστάζο. Είναι πολλές. Έχει συμπληρώσει 5 φάουλ η ομάδα της Δέσπας.
Στάζο. Και πάλα στα χέρια του Μπούτνια θα κατεβάσει την παλαγή τέσσερα. Μπούτνια γρήγορα μπροστά στο Μάρα. Εκείνος πρέσει την πάλα στην Πελέ. Και εκείνος χαμηλά στο Παναγιώτοπουλο θα κερδίσει το φάουλ. Έχει δικαίωμα για 2 βολές. Άσπρος στην πρώτη. Και άσπρος και στη δεύτερη. Ο Δημόπουλος θα πάρει το rebound και θα βάσει την μπάλα με την Γκάς Πλάστικ. Φάουλ από τον Μάρα. Ξανά βολές Γκάς Πλάστικ. Μαλακές. Λάλα στη θέση του Μάρα. Η κουβέλα θα βάλει την πρώτη. 43-39. Και τη δεύτερη 2-2. 43-40 το σκορ. Ο Πανταζόπουλος να κατεβάσει τώρα την μπάλα με τη Τέσφα. Θα αφήσει ο Μονέος. Ο Μονέος θα ψάξει το Λε, θα τον βρει. Θα κάνει, όχι ο Παναγιωτόπουλος θα κάνει 3 δευτερόλεπτα. Και λάθος από τη Δέσφα. Και τώρα στους κατοικούριδες να σοφαρίσει η ομάδα Γκάς Πλάστικ. Ο Μάθιος για 3, θα χάσει το τρίποντο. Επιθετικό όμως του Τσιούλου που διατηρήσει την κατοχή για Γκάς Πλάστικ. Κουβέλα θα αφήσει να περάσει τον Τισλάλα. Θα εκτελέσει για 2, θα χάσει το δίποντο. Ο Παναγιωτόπουλος δεν θα καταφέρει να αφήσει την μπάλα. Ο Μάθιος θα θέλει να πάρει την μπάλα. Και ο Κουπέλες θα χάσει και αυτό το τρίποντο. Και η μπάλα θα χάσει το τρίποντο. Δεν κατάφερε να σκοράρει ο Γκάς Πλάστικ. Πανταζόπουλος, λάθος. Κλέψιμο του Κουβέλα. Και θα τελειώσει η πάση του Μάχες. Λάλας θα αφήσει την μπάλα, μόνο να κατεβάσει την μπάλα. Λάλας, Πανταζόπουλος θα ψάρει για 3, θα χάσει το τρίποντο όμως. Δεν θα καταφέρει να στρέφει την μπάλα φίλος. Όσο το κόψιμο δεν θα καταφέρει να σκοράρει ο Πανταζόπουλος, το επιθετικό όμως ο Πανταζόπουλος θα πάρει και το φάουλ. Θα το κάνει 44-42 το σκορ και έχουμε time out. Τέλος του time out και 2 λεπτά από την εκπλήξη του αγώνα. Το κλέψιμο του Κούρνια. Αφήσει πάνω στο Πανταζόπουλο και εκείνος την αφήσει το καλάθι. Υπήρξε μια μικρή διακοπή ως δεχτεί χτύπημα ο Μάρκος και αναγκάστηκε να προχωρήσει το σωρινά βλέπουμε το γήπεδο για να παίξει δύο πρώτες βοήθειες. Καλά φαίνεται το παιδί, τους πάνω του βάλε στο χ στο δίποτο. Παναγιωτόπουλος παίρνει την μπάλα στα χέρια του.
Παντακόπουλος θα πασάρει στο Κούρνια. Λάλας θα κάνει λάθος πάσα, ο Κουβέλας θα πάρει πάσα, αλλά και εκείνος θα κάνει λάθος και εκείνος θα σκοράρει και αμορφώνει στο σκορ 48-42, σε 6 πόντους η διαφορά πια. Ο Κουβέλας θα πάρει το Συνδοτιμόπουλου, θα δώσει την μπάλα στο Μεναπιά, θα κάνει στο Κωστάζ, το φτάρει για 3 και έχουμε φάουλ στο σουτ. 3 βολές στον Κωστάζο. Κάνει την πρώτη Κωστάζο όμως. Βάζει τη δεύτερη και έχει δικαίωμα για μια τρίτη. Την οποία κάνει και ο Λιτόλης θα κατεβάσει το σημαντικό rebound. Και ο Μπούνιας θα κατεβάσει την πάση. Πάση και τον Βελιώτη, εκείνος την αφήνει στον Παναγιωτόπουλο, ο οποίος θα πάρει το foul, δεν θα καταφέρει το 21, θα παρέσει όμως 2 βολές. Αυτό θα παραμείνει στο τελευταίο 43. Θα χάσει και τη δεύτερη και λοιπόν ο Τσίλος. Ο Κωστάζος θα κάνει το λάθος ώστε να κρατήσει την μπάλα. Θα τη δώσει στη Σουβέλα και θα πάρει τον Δημόπουλου. Θα εκτελέσει για 2, θα το χάσει. Λοιπόν, τώρα πάνω θα κάνει τώρα, θα κατοχή έχει η Δέσπα. 30 δευτερόλεπτα μένουν στο ρολόι. Παντακόπουλος βλέπει την μπάλα καθαρά. Ο Κουβέλας θα πάει να αφήσει την μπάλα στο καλάθι και θα το κάνει 48-45 στους 3 πόντους τη διαφορά με 18 δευτερόλεπτα να απομένουν. Θα γίνει κάποιο φάουλ και ναι, πάνω στο Κουβελιώτη από το Δημόπουλο αν κάνω λάθος. Έχουμε αλλαγές. Ο Κουβελιώτης αν αφήσει σε μια βολή έχει ευκαιρία να καθαρίσει το μάτς. Δεν θα καταφέρει να δώσει προσπάθεια, αλλά έχει μία ακόμα. Θα χάσει και τη δεύτερη. Ο Κουβέλας θα πάρει την μπάλα, θα κλέψει με το πόδι φυσικά ο Κούνιας, οπότε κατορθώνει να διατηρηθεί και την τασπλάστη και έχουμε ένα time out για την τελευταία επίθεση του αγώνα. Τέλος του time out και φυσικά η τασπλάστη θα κάνει επαναφορά από το τρίτο τέταρτο του γηπέδου, το δεύτερο τρίτο του γηπέδου, συγγνώμη. Έχουμε φάουλ εκτός φάσης από το Κούρνια στο Κουβέλα, αν κάνω λάθος, ναι. Οπότε θα εκτελέσει απευθείας 2 βολές ο Κουβέλας. Παρόλο που η διαφορά είναι στους 3 πόντους. Πρώτη μέσα για την Κουβέλα. Τώρα αν υπάρχει δεύτερο Κουβέλα θα πρέπει να κάνει απευθείας φάουλ την τασπλάστη. Όπως και αν τη χάσει φυσικά. Θα τη χάσει. Το rebound όμως θα πάρει ο Μεναγιάς. Θα χάσει το δίποτο.
Εν τέλει η μπάλα θα πάει στα χέρια της Φέστας, θα κάνει αυτές το φάουλ ο Μάνθιος. Τότε έχει δικαίωμα για δύο βουλές πάλι στο δελειό της. Με 4 δευτερόλεπτα να απομένουν στον αγώνα. Μέσα η πρώτη. Και στους 3 διαφορά. Και θα πάω και τη δεύτερη. 4 διαφορά. Πετάξει την μπάλα πάρα πολύ μακριά ο Μάνθιος. Με ένα δευτερόλεπτο στο ρολόι, αλλά το παιχνίδι έχει κρυφτεί. Η Δέσποινα να κερδίσει αυτό το μάτς με σκορ 50-46.